Σκέψου μόνο αυτό. Το ΑΚΕΛ είναι ακόμα εκτός Βουλής. Και κοίτα τι πανικό δημιούργησε στο σύστημα. Γιατί λέει αυτά που οι άλλοι φοβούνται να πούνε. Κοίτα τώρα και το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠ. Τα εκατομμύρια που χάνονται κάθε χρόνο, τις επιδοτήσεις που κόβονται από τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους για να γεμίσουν τις τσέπες των ημιτέρων. Και ποιο κόμμα μίλησε ξεκάθαρα γι' αυτό? Κανένα. Όλοι τους σιωπούνε. Γιατί βολεύονται από τη σιωπή. Και έρχεται το ΑΚΕΛ, ένα κόμμα εκτός Βουλής, και αρχίζει να ξεσκεπάζει αυτά τα σκάνδαλα. Και μόνο που τολμάει να μιλήσει, τρέμουνε, φαντάσου τώρα. Αν τους ταρακουνάει έτσι μόνο με τη φωνή απ' έξω, πού θα φτάσει η Ελλάδα όταν μπει μέσα στη Βουλή? Γιατί η Ελλάδα δεν χρειάζεται άλλες καρέκλες. Χρειάζεται ανθρώπους με